μαθητές μας που δεν διαβάζαν τόσο πολύ στο γυμνάσιο, τα είχαν παρατήσει μετά όταν το αποφάσισαν να δούνε σοβαρά το θέμα των πανελλαδικών εξετάσεων, τους ήταν φοβερά δύσκολο και μιλάμε για παιδιά που ζούσαν στα σπίτια τους με τις οικογένειές τους, όχι, δεν ήταν έγκλειστα. Τους ήταν φοβερά δύσκολο να καλύψουν όλη αυτή τη χαμένη απόσταση, την απόσταση και να... Είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Όμως προσπαθούμε και εμείς, προσπαθούν και εκείνοι, έχουν και κάποια κίνητρα. Το κίνητρο της επιτυχίας είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το κίνητρο του ευεργετικού προσδιορισμού της ποινής, το γεγονός ότι κάποιοι τα κατάφεραν πριν και άρα μπορώ και εγώ να τα καταφέρω, αυτό διευκολύνει την κατάσταση να προσπαθήσουν λίγο παραπάνω. Και ξεπερνάνε τα προβλήματα αυτά. Έγινε λοιπόν η προσπάθεια, προκειμένου, είχε καλά αποτελέσματα. Πώς συνεχίζουν από εδώ και πέρα αυτό το πρόβλημα? Τώρα, το πρόβλημα είναι να ξεκινήσει η διαδικασία της φοίτησης. Θα εγγραφούν όπως και οι υπόλοιποι φοιτητές πια. Είναι φοιτητές τώρα, σε λίγο γράφονται. Στη συνέχεια θα πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα των αδειών. Δηλαδή, εάν έχουν περάσει σε μια σχολή που είναι μακριά από εκεί που βρίσκονται, ή πρέπει να έρθουν με μεταγραφή κοντά, ή πρέπει να γίνει μεταγωγή κοντά στη σχολή. Αυτό θα το ξεπεράσουμε. Θέλει όμως μια διαδικασία. Στη συνέχεια πρέπει να πάρουν άδεια, να κάνουν αίτηση στο Συμβούλιο της Φυλακής και να πάρουν τις σχετικές άδειες. Εάν υπάρξει άρνηση, πρέπει να δούμε την επόμενη φάση. Τα περσινά παιδιά πήραν άδεια, τα παιδιά που πέρασαν πέρυσι, και φίτησαν στην σχολή τους, πήγαν και πάρα πολύ καλά το εξάμεινο. Πρέπει να περνάνε και μαθήματα, πρέπει να δείχνουν έμπρακτα τα αποτελέσματα, ότι παρακολουθούν, έχουν επιτυχίες για να μπορούν να συνεχίζουν. Και προχωρούν και πήγαν καλά. Τώρα θα δώσουν του Σεπτεμβρίου την εξεταστική, σε λίγο θα ξεκινήσει. Φαντάζομαι ότι και τούτα εδώ τα παιδιά θα έχουν την ίδια πορεία για να συνεχίσουν. Αλλά να σας πω κάτι. Θα τα παλέψουμε τα προβλήματα. Και εγώ και οι συνάδελφοί μου, οι καθηγητές, και τα δύο Υπουργεία, το Δικαιοσύνης, το Παιδείας, η Διεύθυνση των Φυλακών, θα λύσουμε, η δικαστική λειτουργία, θα λύσουμε τα προβλήματα τα τωρινά. Για μένα τα μεγάλα προβλήματα θα ξεκινήσουν με την αποφυλάκηση. Εκείνη την ώρα το παιδί, ο νέος αυτός θα βρεθεί, όπως και όλοι οι άλλοι, και αυτοί που δεν έχουν περάσει σε κάποια σχολή, μόνος του, συνήθως, χωρίς υποστήριξη, χωρίς υποστηρικτικό περιβάλλον, οικείο χωρίς υποστηρικτικό περιβάλλον, και τότε τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα για τη συνέχιση. Εκεί πρέπει να βρεθούμε κοντά, όχι μόνο το σχολείο, αλλά η κοινωνία ολόκληρη, για να μπορέσουμε να τα στηρίξουμε τα παιδιά αυτά και να πούμε ότι πράγματι τους δώσαμε μια δεύτερη ευκαιρία. Όχι κατ' όνομα μια δεύτερη ευκαιρία. Ξέρετε τι γίνεται, πολλές φορές το πιο δύσκολο να αλλάξει είναι η νοοτροπία. Οπότε το να υπάρχουν δομές, το να υπάρχει ένα δίχτυ ασφαλείας για αυτά τα παιδιά που θα βγουν από τη φυλακή στην κοινωνία, είναι ίσως το μόνο που μπορεί να εγγυηθεί τη συνέχεια αυτής της πορείας που τώρα ξεκινά για πολλούς, την εισαγωγή τους στο Πανεπιστήμιο. Έχετε δίκιο. Πρέπει να το στηρίξουμε. Πρέπει να στηρίξουμε, παραδείγματος χάρη, την επάνωδο. Κάνουν μια πολύ σοβαρή δουλειά, αλλά θέλει στήριγμα γενικότερο να μπορέσουν να κάνουν περισσότερα πράγματα. Να μπορέσουν να στηρίξουν πιο ουσιαστικά περιπτώσεις σαν αυτές των συγκεκριμένων παιδιών, αλλά και άλλα παιδιά από τα οποία φεύγουν, γιατί ξέρετε, είναι μεγάλη επιτυχία που τέσσερις, αλλά είναι εκατοντάδες παιδιά που θα αποφυλακιστούν τα επόμενα χρόνια και πρέπει να φροντίσουμε και για αυτά τα παιδιά να έχουν μια καλή πορεία, επειδή ό,τι έχουν επιλέξει. Από τους προτεργάτες της δημιουργίας σχολείων στις φυλακές, θα ήθελα να μας πείτε τι κερδίζουν. Κυρίως οι άνθρωποι που δεν είναι μόνο ανήλικοι, είναι και σε ενηλίκων υπάρχουν να λειτουργούν σχολεία, έτσι. Πλέον σε κάποιες από τις φυλακές που έχουμε στην Ελλάδα υπάρχουν και σχολεία κυρίως δεύτερης ευκαιρίας. Παλιότερα δεν υπήρχαν, πριν από 25 χρόνια. Όχι. Το 2000 που ξεκίνησε το σχολείο του Αυλώνα,
το σχολείο δηλαδή, στο οποίο βρίσκομαι εγώ τώρα εκεί, δεν υπήρχαν. Σιγά σιγά άρχισαν να φτιάχνονται τέτοια σχολεία. Βρισκόμαστε σε ένα καλό επίπεδο, βέβαια δεν είναι αυτό που θα ήθελα, αυτό που ονειρεύομαι. Θα πρέπει κάποια στιγμή η Ελλάδα να παρέχει στους κρατούμενους, σε όλους τους κρατούμενους, την εκπαίδευση που έχουμε και έξω στην κοινωνία. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε σχολεία σε όλες τις φυλακές και μάλιστα σχολεία με δύο προϋποθέσεις. Όλων των βαθμίδων, δηλαδή έχουμε ένα σχολείο δεύτερης ευκαιρίας, είναι επίπεδου γυμνασίου. Θα πρέπει να έχουμε και μετά από το γυμνάσιο και πριν από το γυμνάσιο, για να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε εκπαίδευση σε αυτούς που το ζητούν. Αλλιώς φαντάζεται αποσπασματικό. Ακριβώς. Κάτι τελευταίο, κύριε Δαμιανέ, ξέρετε από τώρα πόσους υποψήφιους θα έχετε για του χρόνου? Όχι. Η φετινή Βιταλικίου ήταν μια πολύ καλή Βιταλικίου και έκανε πολύ καλή προσπάθεια και αυτή. Αρκεί να σας πω ότι στο πρόγραμμα της Βουλής των Εφήβων συμμετείχαν πάρα πολύ καλά και μάλιστα είχαμε και έναν έφηβο βουλευτή φέτος, είχε κληρωθεί. Όμως, το αν θα συνεχίσουν, θα το δούμε τώρα το Σεπτέμβριο, αν συνεχίζουν να είναι κρατούμενοι, που εύχομαι να μην υπάρχει κανείς και να μην έχουμε Β' Λυκείου, Γ' Λυκείου φέτος, αλλά και αν υπάρξουν και κάποιοι άλλοι που τώρα θα... Θα το αποφασίσουν. Εισαγωγή θα το δούμε το Σεπτέμβριο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα και καλή συνέχεια στο έργο σας. Να πάμε μέχρι την Πάτρα.